Γενικά, πάντα υπήρχαν καρδιολογικά ζητήματα στις κοίησεις. Τον τελευταίο καιρό, επειδή έχει αυξηθεί το όριο ηλικίας της γυναίκας που μένει έγκυος, έχει μεγαλώσει και έχουν αυξηθεί οι κοίησεις άνω των 35 και άνω των 40 ετών, αρχίζουν και παρουσιάζονται όλο και συχνότερα. Υπάρχουν κάποιες φυσιολογικές μεταβολές που συμβαίνουν εκ των ουκάνευ στην εγκυμοσύνη και αυτές ξεκινάνε την 5η με 8η εβδομάδα κοίησης, με ελάττωση των περιφερικών πνευμονικών αντιστάσεων, αύξηση καρδιακής συχνότητας, αύξηση του καταγλυπτού όγκου αίματος, αύξηση του όγκου της καρδιάς, ενώ μετατοπίζεται και λίγο η καρδιά πάνω και αριστερά. Συνεπώς, αυτά επηρεάζουν και το καρδιογράφημα, στο οποίο αυτές οι αλλαγές είναι φυσιολογικές. Ελαττώνεται η διαστολική πίεση, είναι έντονη καρδιακή τόνη, ενώ εμφανίζεται και τρίτος τόνος. Οι καρδιολόγοι ακούν συστολικά συστήματα εξώθησης και φυσήματα στην υπερκλίδια χώρα, ενώ σημαντική είναι και η λάθος της φλεβικής επαναφοράς, με αποτέλεσμα να εμφανίζονται ειδήματα κατώακρων, συμφόρηση φλεβών κατώακρων, του εδίου και του αιμορροιδικού δικτύου. Συχνό είναι και το σύνδρομο κατοκύλης φλέβας, με συμπτώματα όπως ναυτία, φύδρωση, λιποθυμία και οξέωση του εμβρίου, το οποίο διορθώνεται άμεσα με αλλαγή της θέσης της εγκύου. Πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά τα συμπτώματα και οι μεταβολές επανέρχονται πλήρως στα φυσιολογικά τους 4 με 12 εβδομάδες μετά τον τοκετό. Όσον αφορά τι πρέπει να κάνει ένας μευτήρας και η συνεργάτη δατημαία στην αρχή της κοίησης, θα πρέπει να εκτιμήσει τον καρδιακιακό κίνδυνο για μια γυναίκα, για το έμβριο, το μευτικό κίνδυνο, και είναι ξεχωριστό θέμα, αλλά πρέπει να το πούμε και εδώ λίγο, η μετάδοση της καρδιακιακής νόσου στο έμβριο. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει κατηγοριοποιήσει αυτούς τους κινδύνους σε 4 κατηγορίες. Η κατηγορία 1 είναι χωρίς κίνδυνο ή χωρίς αυξημένη θνητότητα για μητέρα και έμβριο. Η κατηγορία 2 είναι ήπια αυξημένη θνητότητα, νοσηρότητα, κυρίως για τη μητέρα. Η κατηγορία 3 είναι πολύ αυξημένη θνητότητα, νοσηρότητα και για τη μητέρα, αλλά και για το έμβριο, και η παρακολούθηση θα πρέπει να γίνεται σε πάρα πολύ εξειδικευμένα κέντρα. Ενώ βάσει του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας στην κατηγορία 4, η κοίηση είναι αντένδειξη. Να πούμε μερικά παραδείγματα για την κάθε κατηγορία, χωρίς να θέλω να σας κουράσω. Στην κατηγορία 1 έχουμε γυναίκες με ήπια μέτρια στένωση πνευμονικής, ήπια μέτρια στένωση της πρόπτωσης μητροειδούς βαλβίδος ή μικρό ανοιχτό βοτάλιο πόρο, επιτυχώς διορθωμένες απλές βλάβες και έκτοπες μεμονωμένες κολπικές κοιλιακές συστολές. Στην κατηγορία 2 ανήκουν γυναίκες με μη χειρουργημένη μεσοκυλιακή ή μεσοκολπική επικοινωνία, με διορθωμένη τετραλογία φαλότ και σχεδόν όλων των τύπων οι αριθμοί που παρουσιάζονται. Επίσης, υπάρχει μια ενδιάμεση κατηγορία 2/3, με ήπια επηρεασμένη συστολική λειτουργία της συστηματικής κοιλίας, υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια, παλαιοδοπάθεια που δεν ταξινομείται στην πρώτη ή στην τέταρτη κατηγορία, το γνωστό σύνδρομο Μάρφαν, στο οποίο δεν εμπεριέχεται διάταση της αορτής, ένα μέγεθος αορτής κάτω από τα 45 χιλιοστά όταν υπάρχει δίπτυχη αορτική βαλβίδα και διορθωμένη στένωση της αορτής. Η κλασική κατηγορία 3 περιλαμβάνει έγκυες με προσθετική μεταλλική βαλβίδα, συστηματική δεξιά κοιλία, κυκλοφορία τύπου Φοντάν, μη διορθωμένη κοινοτική καρδιοπάθεια, άλλη σύμπλοκη συγγενής καρδιοπάθεια, διάταση αορτής 40 με 45 χιλιοστά σε σύνδρομο Μάρφαν, 45 με 50 χιλιοστά σε αορτική νόσο που σχετίζεται με δίπτυχη αορτική. Η κατηγορία 4, που όπως προαναφέραμε είναι αντένδειξη για την κοίηση, αφορά πνευμονική αρτηριακή υπέρταση οποιασδήποτε αιτιολογίας, σοβαρή δυσλειτουργία της συστηματικής κοιλίας, ιστορικό μυοκαρδιοπάθεια της κοίησης με υπολοιπόμενη δυσλειτουργία της αριστερής κοιλίας και σοβαρού βαθμού στένωσης μητροειδούς και συμπτωματική στένωση σοβαρή της αορτής. Ενδεικτικά, 5 πάρα πολύ συχνές παθήσεις που συναντάμε τη σήμερα ημέρα είναι η στεφανία νόσος. Όπως είπαμε και πριν, η αυξημένη ηλικία των μητέρων μας φέρνει αντιμέτωπους με τέτοια προβλήματα. Πρέπει να πούμε ότι τα φάρμακα θρομβόλυσης δεν διαπερνούν τον πλακούντα, αλλά απαγορεύονται στατίνες, αμαία και αναστολής αγιοτενσίνης. Η πνευμονική υπέρταση, όπως προαναφέραμε, είναι αντένδειξη για την κοίηση. Στις προσθετικές βαροβίδες χρησιμοποιούμε υπαρρήνες χαμηλού μοριακού βάρους, αλλά θέλουμε να τονίσουμε ότι στο πρώτο και στο πρώτο τρίμηνο και μετά τις 36 εβδομάδες αντενδείκνυται πλήρως τα κομπαρινικά αντιπεπτικά. Ένα γνωστό φαινόμενο και η μυοκαρδιοπάθεια, η γνωστή μυοκαρδιοπάθεια ή μυοκαρδιοπάθεια που εμφανίζεται στην κοίηση. Στο τρίτο τρίμηνο και μετά τον τοκετό είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Ίσως η πιο συχνή πάθηση που συναντάμε στα ιατρία μας είναι η αρτηριακή υπέρταση ή η αρτηριακή υπέρταση της κοίησης, η οποία είναι λίγο πιο εύκολα η αλήθεια είναι διαχειρίσιμη. Τώρα, όσον αφορά το μευτικό κομμάτι,
Σε γενικές γραμμές, η κοίηση με κατάλληλη καρδιολογική παρακολούθηση προχωράει φυσιολογικά, μπορεί να έχει κάποιες επιπλοκές. Σε γενικές γραμμές, ο φυσιολογικός τοκετός δεν επιδείκνυται. Υπάρχουν όμως κάποιες απόλυτες ενδείξεις για τις οποίες η επίτοκος θα υποστεί και σε αργή τομή. Αυτή είναι η καρδιακή ανεπάρκεια, η σημαντική στένωση αορτικής μητροειδούς και του ισθμού της αορτής, η πάνω από 45 χιλιοσταδία της ανούδουσας αορτής, ενώ το 40 με 45 είναι σχετική ένδειξη, τα διαχωριστικά νευρίσματα αορτής, η μεταλλική βαλβίδα υπαντιπληκτικά, καθώς και η πνευμονική υπέρταση, αν καταφέρει τελικά μια γυναίκα και φτάσει έως τον τοκετό, γιατί όπως είπαμε στην αρχή, συνήθως είναι απόλυτη αντένδειξη. Σίγουρα οι καρδιολόγοι έχουν ένα μεγαλύτερο όγκο γνώσεων πάνω σε όλα αυτά τα ζητήματα. Πηγαίνουν μαζί μας, όπως λέμε, αγκαζέ σε όλη τη διάρκεια της κοίησης και είναι η απόλυτη κυρίαρχη του όλου παιχνιδιού. Εμείς ουσιαστικά οφείλουμε να τους ακολουθούμε και βάσει των ενδείξεών τους να προχωρήσουμε στο καλύτερο μευτικό και περιγεννητικό αποτέλεσμα. Υπάρχουν και κάποια στοιχεία για το θυλασμό, τα οποία θα ανταναλύσει η ΜΕΑ μας στην επόμενη παρουσίαση. Από μένα ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και περιμένουμε να ακούσουμε τον καρδιολόγο της ομάδας.